Τι ακριβώς κάνει ένας επιχειρηματίας που ασχολείται με τη μόδα? Όποιος ασχολείται με τη μόδα, είτε είναι επιχειρηματίας, είτε εργάζεται γενικότερα στον χώρο της μόδας, στη βιομηχανία της μόδας, είναι ένας πάρα πολύ τυχερός άνθρωπος. Η μόδα είναι ακίνητη, είναι σαν το τρένο που συνεχώς κινείται και απλά σταματάει για μερικά λεπτά σε στάσεις και συνεχίζει. Είναι μια δουλειά, ένας χώρος που συνεχώς αλλάζει και έχει πολλά χρώματα, πολύ μόδα, design, branding, εξυπηρέτηση και πάρα πολλά άλλα. Πού εργάζεται ένας επιχειρηματίας που ασχολείται με τη μόδα? Εμείς έχουμε μία αλυσίδα καταστημάτων στην Ελλάδα με την επωνυμία Dur, με το brand Dur, με αυτό λειτουργούμε. Τα καταστήματά μας είναι σε όλη την Ελλάδα απλωμένα και μερικά στο εξωτερικό. Δεν θα ήθελα να πω ότι έχω μία σταθερή βάση κάπου, γιατί επειδή λειτουργώ σαν διευθυντής, δεν μπορώ να είμαι κάπου σταθερός, διδομένος και να μην ξεκολλάω από εκεί και πρέπει να κινούμε. Οπότε θα ήθελα να πιστεύω ότι εργάζομαι ως επιτοπλίστων στον ευρύτερο χώρο, είτε αυτός είναι ελλαδικός, είτε είναι ευρωπαϊκός. Μπορείτε να περιγράψετε το ημερήσιο πρόγραμμα της εργασίας σας? Το πρόγραμμα της εργασίας μου δεν είναι σταθερό. Είμαι ένας οδηγός τρένου που συνεχώς κινείται και απλά σταματάει για μερικά λεπτά στις στάσεις του. Επειδή διευθύνω την εταιρεία μου και έχω εξαιρετικά στελέχη που σε πολλά κομμάτια ξέρουν καλύτερα τη δουλειά από εμένα, ας πούμε είμαι σαν έναν μαέστρο. Ο μαέστρος δεν ξέρει αναγκαστικά όλα τα μουσικά όργανα, αλλά έχει πολύ καλό αυτή και διευθύνει τα μουσικά όργανα καλά και με μια σωστή οργάνωση. Επειδή διευθύνω λοιπόν δεν έχω 100% σταθερό πρόγραμμα, όμως η δουλειά μας είναι πολύ εποχική και πρέπει κάθε φορά να είμαι εκεί για να οργανώνω τις εργασίες. Τις δουλειάς μου είναι πάρα πολλές. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές ικανότητες που πρέπει να έχει ένας επιχειρηματίας που ασχολείται με τη μόδα? Οι σημαντικότερες ικανότητες δεν διαφέρουν από αυτές που πρέπει να έχει ένας επαγγελματίας ή ένας επιχειρηματίας. Και μία πρώτη είναι η πειθαρχία. Βέβαια μην σκεφτείτε ότι η πειθαρχία είναι κάτι κακό. Η πειθαρχία είναι να σέβεσαι το συνεργάτη σου, η πειθαρχία είναι να ακούς το συνεργάτη σου, η πειθαρχία είναι να έχεις πιο πολύ τα αυτιά σου ανοιχτά σε σχέση με το στόμα σου, να ακούς περισσότερο από το να μιλάς, έτσι, να μαθαίνεις. Πειθαρχία είναι να υπηρετείς τη δουλειά σου και να μην σκέφτεσαι κοιτώντας το ρολόι σου ότι ήρθε η ώρα για να πάω να πιω μία μπύρα ή ένα καφέ. Ελπίζω εσείς τώρα που είστε κάτω από το 18 να μην σκέφτεστε την μπύρα. Και επίσης να μην τα βάζεις κάτω. Γιατί αυτό που έμαθα με σκληρό τρόπο είναι ότι πολλές φορές αποτυγχάνουμε. Το θέμα όμως είναι να μην αποτυγχάνεις περισσότερες από 50 φορές σε 100. Να αποτυγχάνεις έως 49 φορές. Να μην σε παίρνει από κάτω. Και να επιτυγχάνεις τουλάχιστον τις 51 φορές. Και να ξέρεις ότι όταν αποτυγχάνεις και πέφτεις είναι το μεγαλύτερο μάθημα που μπορεί να πάρεις. Γιατί το να σηκώνεσαι μετά από μια αποτυχία μαθαίνεις 100 πράγματα. Ενώ με μια επιτυχία μαθαίνεις ένα πράγμα. Ποια είναι τα σημαντικότερα στοιχεία χαρακτήρα που πρέπει να έχει ένας επιχειρηματίας που ασχολείται με τη μόδα? Σε σχέση με το χαρακτήρα λοιπόν, τα πράγματα δεν είναι και τόσο δύσκολα. Το πρώτο και σημαντικότερο είναι να μην είσαι εγωιστής. Να κάνεις πέρα τον εγωισμό και να ακούς τους άλλους. Να ξέρεις να διαλέγεις καλά τους συνεργάτες σου και να διαλέγεις καλύτερους από εσένα. Αλλιώς η δουλειά σου δεν θα πάει μπροστά. Να διαλέγεις λοιπόν τον καλύτερο και να τον ακούς το καλύτερο
να σε συμβουλεύει και να λαμβάνεις αποφάσεις σύμφωνα με τις δικές του συμβουλές. Όσον αφορά στο κομμάτι του επιχειρήν, το νούμερο ένα θέμα του επιχειρηματία ή του ανθρώπου που εργάζεται στον χώρο της μόδας είναι η πώληση. Για να πετύχεις την πώληση, το σημαντικότερο είναι να είσαι επικοινωνιακός. Γιατί να είσαι επικοινωνιακός? Γιατί πείθεις. Και θα πει κάποιος, κάτσε, δεν γεννιέται κάποιος επικοινωνιακός? Όχι, η επικοινωνία μαθαίνεται, όπως τα πάντα εγώ πιστεύω ότι μαθαίνονται. Είναι επίκτητο προσόν η επικοινωνία. Επίσης, ένα προσόν σημαντικό είναι να δείχνεις πάντα χαμογελαστός. Έστω κι αν μέσα σου βράζεις, έστω κι αν μέσα σου υποφέρεις, έστω κι αν έχεις μία σειρά προβλημάτων, αυτά θα πρέπει να τα επικοινωνήσεις στα στελέχη σου με τέτοιο τρόπο να μην τους δημιουργήσεις απεσιοδοξία. Η επικοινωνία μαθαίνεται. Τρίβεσαι μέσα από την επικοινωνία. Γίνεσαι καλύτερος. Και όταν γίνεσαι καλύτερος, τότε γίνεται καλύτερη και η δουλειά σου. Ποια ήταν η ακαδημαϊκή πορεία σας μέχρι να γίνετε ένας επιχειρηματίας μόδας? Σπούδασα στο εξωτερικό, σπούδασα στην Αγγλία, στο Πανεπιστήμιο του Kent, Management και Οικονομικά και έκανα και MBA στο Πανεπιστήμιο. Τελικά, ό,τι έμαθα εκεί, για να είμαι ειλικρινής, δεν είχε άμεση σχέση με το χώρο της μόδας, γιατί δεν έμαθα design, δεν έμαθα να φτιάχνω πατρών, δεν έμαθα να ζωγραφίζω, αλλά σε οποιαδήποτε περίπτωση πολλά από αυτά τα πράγματα που διδάχθηκα στο Πανεπιστήμιο ακόμα τα θυμάμαι και τα χρησιμοποιώ ακόμα και σήμερα και ας έχουν περάσει 30 χρόνια από τότε. Αυτό που θα συμβούλευα, αν και δεν μου άρεσαν πολύ οι συμβουλές, γιατί δεν μου άρεσαν και όταν ήμουν πιτσιρικάς να δέχομαι συμβουλές, οπότε να χρησιμοποιήσω άλλη λέξη. Αυτό που εγώ σκεφτόμουν όταν ήμουν 15-16 χρονών είναι ότι πρέπει να ακολουθήσω ένα σωστό βηματισμό. Έτσι το είχα στο μυαλό μου. Και ποιος είναι? Να τελειώσω το γυμνάσιο, το λύκειο, να πάρω ικανοποιητικούς βαθμούς και μέσω αυτό να μπω στο πανεπιστήμιο, να μάθω κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα να έχω ένα πρώτο καλό βήμα για την επόμενη μέρα. Γιατί πολλές φορές σπουδάζουμε κάτι και δεν ακολουθούμε σαν εργασία ακριβώς αυτό που σπουδάσαμε. Αυτό το συνάντησα πάρα πολύ έντονα στην Αγγλία που έμεινα περίπου 6 χρόνια. Συναντούσα πολλούς φοιτητές που σπούδαζαν φιλοσοφία, ιστορία, κοινωνιολογία, σπουδές σε σχέση με τον πολιτισμό και πολλοί από αυτούς δεν ακολούθησαν στην εργασία τους, δεν ακολούθησαν αυτά που διδαχθήκαν στο πανεπιστήμιο. Δουλέψανε στην τράπεζα, δουλέψαν σε κάποια τράπεζα, δουλέψαν σε κάποιο φαν, μπήκαν στο χρηματοοικονομικό τομέα, μπήκαν στις επιχειρήσεις, μπήκαν στο χώρο της δικιάς μου εργασίας, στο χώρο της μόδας. Όμως για να μπει σε αυτούς τους χώρους, θες από πίσω κάποιες βάσεις. Ποιες είναι αυτές οι βάσεις? Ένα πτυχίο. Ποιος είναι ένας μέσος μισθός για έναν επιχειρηματία που ασχολείται με τη μόδα? Αυτή η ερώτηση είναι λίγο ερώτηση τρικλοποδιά. Γιατί εννοείται ότι ένας έξυπνος άνθρωπος γνωρίζει, μόλις βγει από το πανεπιστήμιο, γνωρίζει ότι ο μισθός του δεν είναι το πρώτο σημαντικό πράγμα όταν θα πιάσει δουλειά, αλλά το πρώτο σημαντικό πράγμα που θα κάνει είναι να αγαπήσει τη δουλειά, να την αγαπήσει σαν να ξυπνάει το πρωί και να χαίρεται που θα πάει στην εργασία του και τότε θα διαπιστώσει ότι στην πορεία θα τον αγαπήσει και η ίδια η δουλειά και θα ξεκινήσει να του φέρει αποτελέσματα στο κομμάτι το μισθολογικό. Οπότε το μισθολογικό έχει να κάνει με το πόσο προσφέρεις, με το πόσο αγαπάς, με το πόσο είσαι καλός και να χρησιμοποιήσω και μια λέξη που ενδεχομένως να μην αρέσει πάρα πολύ, με το πόσο είσαι ανταγωνιστικός. Πείτε μας ένα πράγμα που σας αρέσει περισσότερο στη δουλειά σας και ένα που δεν σας αρέσει.
Εγώ θα έλεγα ότι επειδή είμαστε στον χώρο της μόδας, η εταιρεία που βρίσκομαι είναι στον χώρο της μόδας τα τελευταία 60 χρόνια, έχουμε σαν σημαία μας την ποιότητα. Την ποιότητα, καλά νήματα, καλά υφάσματα, πολύ καλή ραφή και έχουμε μια ήσυχη μόδα στη δικιά μας τη δουλειά. Δηλαδή γνωρίζουμε ότι αυτό που διαθέτουμε στους καταναλωτές μας μπορούν να το κρατήσουν για πάρα πολλά χρόνια στο σιρτάρι τους ή στη ντουλάπα τους. Αυτό που δεν μου αρέσει τόσο πολύ τα τελευταία 10 χρόνια είναι την απότομη είσοδο στη μόδα του fast fashion, του Mac fashion, από τα McDonald's, του fast fashion. Αυτή τη λογική την έφεραν οι τεράστιες πολυεθνικές σε όλο τον πλανήτη και δημιούργησαν την ανάγκη στον καταναλωτή να επισκέπτεται τα καταστήματά τους 2-3 φορές το μήνα και τους δημιούργησε την ανάγκη να ψωνίζουν πολύ συχνά σε χαμηλές τιμές και ποιότητες φυσικά. Εμείς από την άλλη είπαμε ότι δεν μας αρέσει το fast fashion, δεν το γουστάρουμε το fast fashion, θα επενδύσουμε στο slow fashion, στην απόλαυση. Είναι σαν να λες ότι τι προτιμάς, να κάθεσαι και να τρως ένα McDonald's ή να κάθεσαι και να τρως ένα ωραίο εστιατόριο. Δηλαδή, στο μεν θα φας για 2 ώρες και θα το απολαύσεις, στο δεν θα φας γρήγορα και θα σηκωθείς και θα φύγεις. Δεν λέω ότι το ένα είναι χειρότερο από το άλλο, όμως είναι διαφορετικά. Και εμείς λοιπόν επενδύσαμε στη διαφορετικότητα που λέγεται slow fashion. Οπότε δεν ψηφίζουμε fast fashion, ψηφίζουμε slow fashion.